Κύριε Καρανάσιο, δύσκολη νίκη για το μεσημέρι, χθες κόντρα στον Ιάσονα Αυγής, ωστόσο οι 3 πόντοι είναι αυτοί που μετράνε. Σίγουρα ήταν ένα παιχνίδι πάρα πολύ δύσκολο, θα καθόριζε σίγουρα το αν θα μπορέσουμε να πάρουμε τη διαφορά ή θα μπούμε σε περιπέτειες. Παίζαμε μια ομάδα που είχε πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα να χάσει και ήμασταν αποφασισμένοι για αυτό το παιχνίδι. Παρά το γεγονός ότι βρεθήκατε να χάνετε κιόλα, έτσι. Στο πρώτο ημίχρονο θεωρώ ότι υπήρχε μια ομάδα μες στο γήπεδο, ήμασταν πάρα πολύ καλοί, είχαμε την τύχη να προηγηθούμε κιόλας. Απλά στο δεύτερο ημίχρονο μπήκαμε λίγο νοχελικά, νομίζοντας ότι έχουμε κερδίσει το παιχνίδι. Και ύστερα από ένα πολύ τραγικό λάθος, τους βάλαμε μέσα στο παιχνίδι, κάνουν το 1-1, γύρισαν το παιχνίδι. Εκεί θα μπορούσα να πω ότι σταθήκαμε τυχεροί, γιατί θα μπορούσε να γίνει και 1-3, αλλά βρήκαμε τα ψυχικά αποθέματα, πατήσαμε την μπάλα κάτω και θεωρώ ότι το αποτέλεσμα είναι δίκαιο. Παρ' όλα αυτά η συνέχεια εξακολουθεί να είναι δύσκολη, δεν έχει τελειώσει κάτι. Τίποτα δεν έχει τελειώσει. Ήταν ένα παιχνίδι δύσκολο, έχουμε ένα Γολγοθά μπροστά μας, πάμε Μακεδονικό, έρχονται τα Κείμηνα, πάμε Καρδία, έχουμε ένα δύσκολο πρόγραμμα. Πιστεύω όμως ότι θα καταφέρουμε.